Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω αυτό το καινούριο κινητό που δεν είναι δικό μου, αλλά θα σας το παρουσιάσω. Είναι το καινούριο Samsung Galaxy A56 από τη Samsung, το πήρα στα Public. Και εδώ είναι και μια θήκη από το Mr. Phone μαύρη σιλικόνης και πάμε να το ανοίξουμε. Ανοίγουμε εδώ τα ζελατίνες. Ναι παιδιά, να το ανοίξα. Έβγαλα τις ζελατίνες και πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Παιδιά, αυτό είναι είναι πολύ ωραίο. Είναι μαύρο χρώμα με γκρι και από ό,τι βλέπω είναι πάρα πολύ γυαλιστερό, γυαλίζει πολύ. Και πάμε να κάνουμε το ικανοποιητικό. Αχ, αυτός ο ήχος πάντα. Λοιπόν, να το παιδιά, εδώ το satisfying, ξέχασα να σας το πω που λέγεται. Η ωραία αίσθηση όταν ανοίγεις κάτι καινούριο. Και πάμε να το ανοίξω απλά και το υπόλοιπο που θα σας δείξω τα χαρακτηριστικά και το μενού γενικά θα είναι σε επόμενο βίντεο. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Αν έχει μπαταρία φυσικά. Λοιπόν, να το άνοιξε ήδη, έχει λογικά μπαταρία. Καινούριο είναι. Πολύ ωραίο. Να το, πρώτη φορά. Λοιπόν, παιδιά, περιμένουμε να ανοίξει. Λοιπόν, τώρα κάνει backup, λογικά. Άναψε. Να δω. Ξέρω εγώ ποια γλώσσα είναι. Μας καλωσορίζει. Και παιδιά, στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω αναλυτικό review για αυτό το κινητό. Που θα έχουμε κάνει backup, θα έχουμε περάσει όλα τα στοιχεία και τα λοιπά. Και όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία έχει. Είναι πολύ ωραίο. Να παιδιά, έχει εδώ και ένα λαυτικό. Τώρα δεν θα το βγάλω, θα το βγάλω σε άλλο βίντεο. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε και σε επόμενο βίντεο θα σας το δείξω με τα στοιχεία και όλα τα λοιπά. Γεια σας. Και παιδιά, συνεχίζεται το review με το Samsung Galaxy A56 5G που θα σας δείξω τώρα. Περασμένο όλο το μενού στο κινητό. Να το εδώ, το φτιάξα βασικά. Και είναι πάρα πολύ καλό, γρήγορο για αρχή, το δοκίμασα. Και θα σας πω όλα τα χαρακτηριστικά, δηλαδή τα specs του συγκεκριμένου κινητού. Είναι από τα καλύτερα της μέσης κατηγορίας, αξίζει πάρα πολύ δηλαδή. Η τιμή του είναι περίπου στα 500 ευρώ. Είναι πολύ καλό. Και θα σας πω τώρα τα χαρακτηριστικά του, που είναι μια μεγάλη οθόνη 6,7 inches Super AMOLED με ένα πολύ καλό γυαλί προστασία στο Gorilla Glass Victus Plus 5 που είναι σε level 5. Ναι. Και παιδιά, ξέχασα να σας πω, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα like στο κανάλι μου, γιατί αυτό ξέχασα να το πω στην αρχή και τώρα το θυμήθηκα να σας το πω. Κάντε εσείς όμως ένα subscribe και ένα like, όπως ξαναλέω, και συνεχίζουμε. Μια οθόνη 1080p επί 2334 pixels, που εντάξει τα bezels δεν είναι αρκετά από ό,τι βλέπω, είναι εντάξει η οθόνη. 1900 nits που είναι πάρα πολλά, δηλαδή στον ήλιο δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα με την οθόνη, θα τα βλέπετε όλα καθαρά, όλες τις πληροφορίες του κινητού σας. Και αυτά. Έρχεται με ένα καινούριο λογισμικό, το Android 15 και το On UI 7 κατευθείαν, δηλαδή από τη μαμά Samsung. Όχι σαν τα άλλα μοντέλα που παίρνουν την ενημέρωση τώρα. Το συγκεκριμένο τηλέφωνο έχει τη μεγαλύτερη μπαταρία στα 5000 mAh και φορτίζει με 45W ταχύτατη φόρτιση, δηλαδή η μπαταρία κρατάει τουλάχιστον μια μέρα σε βγάζει και φορτίζει αρκετά γρήγορα. Δηλαδή αν έχετε φορτιστεί, γιατί η Samsung στο κουτί δεν έχει φορτιστεί, οπότε πρέπει να πάτε να αγοράσετε.
Τώρα όμως στο θέμα μας, το κινητό και αναγνώριση προσώπου και η οθόνη είναι στα 120 Hz που αυτό σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ ομαλός ο ρυθμός ανανέωσης, πολύ γρήγορος δηλαδή, δεν θα έχεις κάποιο θέμα δηλαδή. Η κάμερα είναι στα 50 MP, έχει μια βασική κάμερα, ένας υπερευρυγόνιος στα 12 MP και ένας μάκρος στα 5 MP και μια selfie στην οθόνη κάμερα που είναι στα 12 MP. Συγκεκριμένα από φωτογραφίες έχει πάρα πολύ καλή ανάλυση και γενικά σε ποιότητα τραβάει ωραία φωτογραφία, δηλαδή και να σας δείξω τώρα δηλαδή. Να βγάλουμε κάτι ό,τι να είναι, δηλαδή ας βγάλουμε εδώ το γραφείο μου, π.χ. ή βασικά όχι κάτι άλλο θα κάνουμε. Λοιπόν, έχει και AI λειτουργίες που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή μπορείς, αν βγάλεις μια φωτογραφία π.χ. και δεν θες κάτι ή κάποιον άνθρωπο, μπορείς απλά να το βγάλεις με την AI τεχνολογία που έχει Samsung στα καινούρια μοντέλα. Δηλαδή απλά το αφαιρείς και είναι σαν να μην βγήκε ποτέ ουσιαστικά αυτό το άτομο ή το πράγμα που βρίσκεται στη φωτογραφία. Έχει πάρα πολύ ωραία γενικά πράγματα, ενδιαφέρον μπορώ να πω σαν μοντέλο. Έχει και δύο μικροφωνάκια κάτω και δύο ηχεία τα οποία είναι αρκετά δυνατά και ακούγεται τα πάντα, δηλαδή αν θες να ακούσεις μουσική, να δεις κάποιο βιντεάκι και τα λοιπά. Και σχετικά είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή εδώ παιδιά, δηλαδή αν ανοίξω, π.χ. βάλω κάποιο βιντεάκι στο YouTube, να παιδιά, όποιο να είναι τώρα, να ακούγεται πολύ δυνατά. Ναι, πολύ δυνατά. Είναι πάρα πολύ καλό. Και φυσικά είναι από τα γρηγορότερα. Η μπαταρία εντάξει κρατάει, δεν την έχω δοκιμάσει και τόσο πολύ αυτές τις μέρες, δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ, αλλά από ό,τι βλέπω κρατάει πάρα πολύ. Και θα σας δείξω και αυτό εδώ του ρυθμού ανανέωσης πόσο γρήγορο είναι. Περιμένετε. Να, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Κοιτάξτε, τώρα σε κάμερα το zoom είναι εντάξει σχετικά πολύ καλό θα έλεγα, αλλά εντάξει για την κατηγορία του είναι λογικό. Αν θέλεις να δώσεις 500 ευρώ για αυτό το μοντέλο αξίζει πάρα πολύ, δηλαδή αν θες να πάρεις κάποιο iPhone δηλαδή 11 π.χ. 12, πάρε αυτό το μοντέλο, αξίζει πάρα πολύ. Γενικά με έχει εντυπωσιάσει και η οθόνη και η κατασκευή του που είναι μεταλλική και θα σας το δείξω τώρα χωρίς τη θήκη του. Να το, είναι πανέμορφο παιδιά, από τα πιο ωραία χρώματα πιστεύω το μαύρο και εγώ αυτό θα διάλεγα. Είναι πολύ ωραίο, μεταλλικό και αυτά. Οι κάμερες είναι λίγο πιστές αντιγραφές, λίγο του iPhone 16 αλλά δεν πειράζει, εντάξει είναι ωραίο και έτσι μου αρέσει εμένα. Και είναι, εδώ πέρα μοιάζει πολύ σαν να είναι μέταλλο και όντως είναι. Και εδώ είναι η που βγαίνει για την κάρτα SIM, δηλαδή για να βάλεις μια SIM. Χαίρομαι πολύ που έχει κάρτα SIM γιατί τα περισσότερα κινητά στις μέρες μας δεν έχουν. Γιατί οι εταιρείες το βγάζουν για δικούς τους λόγους, αλλά τέλος πάντων. Και είναι πολύ καλό γιατί μπορείς να πας στον αποθηκευτικό χώρο π.χ. από τα 128 GB με μια 32 κάρτα να τον αναβαθμίσεις και να τον ανεβάσεις και περισσότερο. Και δηλαδή αυτό δηλαδή το κάνει το κινητό να έχει περισσότερο χώρο, δηλαδή αν τραβάς πολλά βίντεο και κάνεις βγάζεις πολλές φωτογραφίες, έχεις πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα και αν δηλαδή κάνεις και YouTube σε βοηθάει πάρα πολύ αυτό το κινητό, δηλαδή συμφέρει πάρα πολύ για τα λεφτά του. Και είναι καινούριο το Α56 παιδιά, κυκλοφόρησε πριν κάτι μήνες, είναι καινούριο. Και εδώ είναι και η θήκη η οποία είναι από το Mr. Phone όπως σας είπα και στην αρχή. Τη κάμερα θα τη δούμε και τώρα άλλη μια φορά για να δούμε την ποιότητα. Βασικά θα βγάλω μια φωτογραφία το PC μου και θα σας το δείξω. Για να δείτε πόσο καλά τραβάει το κινητό. Λοιπόν παιδιά, μια φωτογραφία από το PC μου. Να το. Να παιδιά, η ανάλυση είναι πάρα πολύ φοβερή. Είναι φοβερή. Όχι εντάξει παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό. Και παιδιά θα σας δείξω και το AI το οποίο διαθέτει. Κοιτάξτε εδώ, AI λειτουργίες. Λέει εδώ κάποιες επιλογές μας έχει για το τι θέλουμε να κάνουμε. Ωραία. Εδώ πατάω εγώ διαγραφή αντικειμένου, μπορείτε να πατήσετε ό,τι θέλετε σχετικά. Λοιπόν, θα βγάλουμε τη τσάντα τη μπλε από το πλάνο, από τη σκηνή.
Να, το βγάλαμε και τώρα θα πατήσω διαγραφή για να δείτε ότι όντως τα σμήνει και είναι στα αλήθεια αυτό που λέω, δεν λέω ψέματα καθόλου. Περιμένετε, θέλει λίγο χρόνο. Και κοιτάξτε, παιδιά, πόσο ζωντανά τα δείχνει. Κατάφερα και έβγαλα ένα πράγμα από τη φωτογραφία. Και μετά, παιδιά, το αποθηκεύεις. Αποθήκευση ή αποθήκευση αντιγραφής έχει, δηλαδή και τα δύο. Αλλά εγώ προτιμώ αποθήκευση γιατί φαίνεται πιο αληθινό έτσι, σαν φωτογραφία. Να η φωτογραφία. Παιδιά, έφυγε όντως η τσάντα, δεν φαίνεται καθόλου τίποτα, σαν να μην υπήρχε ποτέ. Δηλαδή, πραγματικά, έχω δει από το εξωτερικό reviewers που παρουσιάσουν το iPhone 16 με αυτή την τεχνολογία, δηλαδή του AI που έχει και μπορείς να διαγράψεις κάποιο σκηνικό, αλλά δεν είναι το ίδιο γιατί εκεί φαίνεται κάπως το σημείο εκεί που έχεις βγάλει αυτό το πράγμα που δες από τη φωτογραφία και είναι άσχημο, ενώ εδώ είναι πολύ ωραία έχει βγει. Παιδιά, αξίζει πάρα πολύ τα λεφτά. Αν θέλετε και AI τεχνολογίες στο κινητό, είναι πάρα πολύ καλό. Αξίζει. Τραβάει γενικά καλές και selfie, με τη selfie δηλαδή έχει φοβερή selfie, για αν θέλετε να βγάλετε φωτογραφίες. Η φόρτιση είναι πολύ καλή. Το μόνο αρνητικό με τη Samsung είναι ότι δεν έχει φορτιστές στο κουτί και πρέπει να πας να δώσεις άλλα 50-60 ευρώ και να αγοράσεις ένα φορτιστή γρήγορο. Έχει και φλασάκι το κινητό, δηλαδή flash. Λειτουργεί, ναι. Ο φακός είναι. Πολύ φωτεινός το βράδυ. Τώρα είναι πρωί και δεν φαίνεται τόσο καλά. Η οθόνη είναι αρκετά φωτεινή, δηλαδή αν σας δείξω εδώ, πάμε εδώ και σας δείξω, να κοιτάξτε. 1900 nits όπως είπα στην αρχή και ξέχασα να πω ότι είναι στα 385 pp ευκρίνειας, το οποίο αυτό κάνει το κινητό να έχει απίστευτη ανάλυση, δηλαδή τα μικρά εδώ πραγματάκια να φαίνονται πολύ καλά. Ναι, και το δαχτυλικό αποτύπωμα που είναι πάρα πολύ γρήγορο, είναι από τα γρηγορότερα δαχτυλικά αποτυπώματα που έχει βγάλει σε κινητό η Samsung, γιατί άλλες εταιρείες, αφήστε το τώρα, και σχετικά εντάξει, είναι πολύ ωραίο κινητό, καινούριο. Τώρα οι εκδόσεις του πώς βγαίνουν στην Ελλάδα και σχετικά τι γίνεται με τις εκδόσεις του αποθηκευτικού χώρου. Από ό,τι βλέπω βγαίνει στα 8GB RAM, 128GB και 8256 δεύτερη επιλογή αν βγάζεις πολλά βίντεο, φωτογραφίες και τα λοιπά και μεγάλα αρχεία στο κινητό σου και το χρησιμοποιείς περισσότερο για δουλειά. Και η τιμή φτάνει στα 550 νομίζω με τα 8256 που αυτό το κάνει να έχει ακόμα περισσότερα, να κοστίζει περισσότερο. Και φυσικά ξέχασα να αναφέρω ξανά για την ταχύτητα. Ποιον επεξεργαστή έχει αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο και είναι τόσο γρήγορο. Ο επεξεργαστής είναι ο Exynos 1580 στα 4 νανόμετρα κατασκευής, ο οποίος είναι πιστεύω από τους γρηγορότερους επεξεργαστές της μεσής κατηγορίας από την Samsung φτιαγμένος. Είναι καινούριος, κυκλοφόρησε ακριβώς όποτε κυκλοφόρησε το κινητό και είναι στα 2,9 Hz η ταχύτητά του, μπορεί να φτάσει όμως και 2,6 και στα 1,9 χαμηλότερη ταχύτητα του επεξεργαστή. Είναι από τα πιο γρήγορα, δηλαδή αυτός ο επεξεργαστής περνάει τον Exynos 1380 που είχαμε σε παλιότερα μοντέλα της Samsung και είναι καλύτερος πιστεύω από τα προηγούμενα, το Exynos 1580 που είναι στα 4 νανόμετρα και αυτό βοηθάει πάρα πολύ και τον επεξεργαστή να παίζει παιχνίδια κτλ. Και αυτό το κινητό είναι και για παιχνίδια, δεν είναι μόνο για φωτογραφίες, βίντεο και δουλειά. Δηλαδή μπορείς να παίξεις άνετα πολλά παιχνίδια όπως το PUBG, δηλαδή το Free Fire και άλλα παιχνίδια. Και Fortnite μπορείς να παίξεις, αλλά πιστεύω εντάξει θα τα πιάνει τα 60 fps, πιστεύω ναι θα είναι εντάξει με 60 fps σε αυτό το κινητό ή 120 αν έχει. Για αυτόν τον επεξεργαστή έχω να πω τα καλύτερα, είναι από τους πιο καλούς πιστεύω και τους γρήγορους, δηλαδή τις εφαρμογές φορτώνει πολύ γρήγορα, δηλαδή αν παρατηρήσετε. Και θα σας δείξω τώρα εδώ, πολύ γρήγορος, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κάποιον άλλον επεξεργαστή αυτής της κατηγορίας και λογικά είναι και τόσο ακριβή η τιμή του που κάθε χρόνο βασικά όλη η σειρά αυτή βγαίνει στα 500 ευρώ, έχει κυκλοφορήσει. Κάτι άλλο τώρα, έχει και άλλα χρώματα, βγαίνει σε άσπρο και κάποια άλλα χρώματα που δεν τα θυμάμαι ακριβώς. Και αυτά για το συγκεκριμένο μοντέλο. Θα έχει περίπου 5 με 6-7 χρόνια ενημερώσεις σε Android και UI νομίζω, στο UI της Samsung. Προφανώς γιατί έρχεται ήδη με το UI 7, γιατί άλλες συσκευές έχουν το 6 και παίρνουν το 7, οπότε δηλαδή θα έχουν ένα μείον χρόνο
έναν μείον χρόνο ενημέρωσης που δεν θα πάρουν την επόμενη, δηλαδή ουσιαστικά σε 7 χρόνια ενημέρωση που θα πάρει αυτό εδώ. Δηλαδή π.χ. ας πούμε, ναι. Κάτι άλλο τώρα εδώ πάλι σε αυτό στις κλήσεις ακούγεται πάρα πολύ καλά, δηλαδή όταν θες να μιλήσεις έξω και έχει πάρα πολύ κόσμο ακούγεται, δηλαδή όταν μιλάς εδώ έχει πολύ δυνατό μικρόφωνο και αυτό βοηθάει γιατί έχει και 2 μικρόφωνα, δεν έχει ένα δηλαδή για να πεις ότι δεν ακούγεται και δεν σέρνεται, πατάει πολύ γρήγορα στα πάντα και αυτά. Με την μπαταρία είναι πολύ καλή, έχει πολύ καλή ζωή, διάρκεια ζωής γενικά, κρατάει πολύ καλά. Το λογισμικό της Samsung είναι πάρα πολύ καλό για μένα προσωπικά. Είναι πολύ σταθερό, ούτε προβλήματα έχει, ούτε κολλάει, τίποτα. Και αυτό είναι πολύ καλό, δηλαδή και όταν κάνει ενημέρωση δεν κολλάει καθόλου δηλαδή. Καμία εφαρμογή, φορτώνουν όλα πολύ γρήγορα και αυτά. Τα κουμπιά εδώ είναι εντάξει, πιστεύω, αυτά. Και παιδιά, να σας πω και 2 tricks που να κάνετε με την μπαταρία, δεν έχει τόσο σχέση με το βίντεο, αλλά τέλος πάντων. 2 tricks. Όταν πάτε δηλαδή π.χ. για ύπνο και έχετε φορτίσει 100% το κινητό, αν θέλετε να δείτε αν η μπαταρία είναι σε καλή κατάσταση υγείας, φορτίστε το μέχρι 100% πριν πάτε για ύπνο και βάλτε το σε λειτουργία απτήσεις και κλείστε τα πάντα, δηλαδή Wi-Fi, Bluetooth δεδομένα και τα λοιπά και τη φωτεινότητα χαμηλώστε και τον ήχο έντασης του κινητού. Και μετά όταν ξυπνήσετε το πρωί και δείτε ότι η π.χ. δεν έχει πέσει καθόλου ή έχει πέσει 99 π.χ. 98, αυτό σημαίνει ότι η μπαταρία σας είναι σε πολύ καλή κατάσταση και δεν έχει κάποιο θέμα και δεν χρειάζεται αντικατάσταση. Και έτσι μπορείς να δεις αν η μπαταρία σου είναι σε καλή κατάσταση ή όχι. Αν π.χ. σας πέσει π.χ. με 80% ή 70% με λειτουργία πτήσης, αυτό σημαίνει ότι έχει θέμα η μπαταρία. Και άλλο ένα trick που μπορείς να κάνεις σε Samsung κινητό αν έχεις, δικά μου tricks είναι αυτά, μπορείς να δεις αν όλα λειτουργούν φυσιολογικά πάνω στο κινητό σου. Τι εννοώ με αυτό? Μπορείς να πας στο Samsung Members, το οποίο είναι μια εγκατεστημένη εφαρμογή από τη Samsung μαμά, σε όλα τα Samsung πιστεύω υπάρχει και περιμένετε εδώ να φορτώσει, φόρτωσε ήδη μπήκε και μπορείς εδώ να δεις αν το κινητό σου έχει κάποιο πρόβλημα είτε στο τσιπάκι, είτε στην μπαταρία, είτε στην φωτογραφική μηχανή, στη κάμερα, τι είπα κι εγώ, και μπορούμε να δούμε αν οι λειτουργίες παρουσιάζουν προβλήματα ή φυσιολογικά. Δηλαδή εδώ κοιτάξτε, μας ελέγχει το κινητό ουσιαστικά από μόνο του που έχει θέμα ή που δεν έχει και εδώ λέει ελέγχθηκε με check. Αυτό σημαίνει ότι είναι σε καλή κατάσταση και λειτουργεί απίστευτα. Και εδώ οι αισθητήρες, αργεί λίγο, θέλει λίγο χρόνο για να επεξεργαστεί το κινητό τη λειτουργία, αν λειτουργεί σωστά. Και αυτά είναι από μένα 2 tricks. Μην ξεχάσω να σας αναφέρω ότι θα γράψω τα πάντα εδώ πάνω για το κινητό, τα specs του και αυτά. Και όπως είπα και στην αρχή, η οθόνη είναι πάρα πολύ μεγάλη, 6,7 inches, από τις μεγαλύτερες οθόνες που τις χορταίνεις αν θες να δεις βιντεάκια, TikTok κτλ. Κάτι άλλο το οποίο δεν νομίζω να ξέχασα είναι αυτά. Αυτά τώρα σχετικά με αυτό το κινητό. Είναι πάρα πολύ καλό, αξίζει. Αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, δεν πιστεύω να ξέχασα κάτι. Κάντε ένα subscribe και ένα like στο κανάλι μου για να πάμε τους 100 subscribers και μάγκες, κάτι σας περιμένει σε κάτι μέρες, αν καταφέρουμε και φτάσουμε τους 100 subscribers, τουλάχιστον στις 20 Σεπτεμβρίου, αν το καταφέρουμε. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, γεια σας.